Γεια σας φίλοι μου. Ένα παράξενο πράγμα, όποτε είναι να κάνω βίντεο, οι γυναίκες θα βάλουν ηλεκτρική σκούπα. Πάντα. Το έχω προσέξει. Ακούτε. Πρέπει να συνεννοούμαστε, ίσως να αυτό και εγώ, να τους ρωτάω πότε έχετε να κάνετε σκούπα, για να ξέρω πότε θα κάνω το βίντεο. Ευτυχώς έχω καλό μικρόφωνο το οποίο δεν αρπάζει τόσο πολύ τους εξωτερικούς ήχους. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας. Ένας συνδρομητής μου ζήτησε, με παρακάλεσε να κάνω ένα βίντεο για την κόκκινη ψήρα. Έχω κάνει για ψήρες, για παράσιτα και τέτοια. Δεν έχω κάνει ειδικά για την κόκκινη ψήρα. Δεν έχει πολύ μεγάλες διαφορές βέβαια. Η διαφορά είναι ότι η κόκκινη ψήρα είναι εξωτερικό παράσιτο. Δεν είναι εσωτερικό. Δεν έχει να κάνει με τα ακάραια που θα μπουν μέσα εσωτερικά. Η κόκκινη ψήρα θα μπει στο δέρμα εξωτερικά, είτε στο νεοσό είτε στο πουλί μας, το ηλικιωμένο, και θα κάνει τη ζημιά. Δεν είναι μεταδοτικό. Προσέξτε γιατί. Αν υποθέσουμε ότι ένα παιδάκι στο σχολείο έχει ψήρες και ο συμμαθητής του δίπλα δεν έχει ψήρες, δεν πάει να πει ότι ο ένας πιτσιρικάς μεταδίδει τις ψήρες στο διπλανό του. Έτσι. Η ψήρα μεταφέρεται και δημιουργεί το πρόβλημα. Άρα δεν είναι μεταδοτική ασθένεια. Μεταδίδεται όμως μέσω της ψήρας. Άρα θέλει προσοχή. Αν εντοπίσουμε ότι ένα πουλί σε ένα κλουβί που έχουμε 5, 10, 20 πουλιά έχει πρόβλημα με ψήρες, να είστε σίγουροι ότι θα αποκτήσουν ψήρες και άλλα. Είναι το μόνο σίγουρο. Είναι βεβαιότατο. 1000%. Άρα πρέπει να μεριμνήσουμε από προτού εντοπιστούν οι πρώτες ψήρες. Άρα προληπτικά. Πρέπει να κάνουμε πολλές κινήσεις προληπτικά με διάφορα παρασιτοκτόνα. Δεν θα αναφέρω φάρμακα. Φάρμακα θα διαλέξετε εσείς. Έχω πει ότι δεν θέλω να αναφέρω φάρμακα. Καλό είναι να ρωτάτε σε ένα κτηνίατρο να παίρνετε γνώμη ό,τι έχει να κάνει με φάρμακα. Όχι ότι δεν ξέρω. Ξέρω πάρα πολλά φάρμακα. Δεν θέλω να τα πω. Ειδικά σε βίντεο εδώ πέρα. Μπορούμε στα σχόλια, όποιος έχει απορίες, να τους πω τι φάρμακα να χρησιμοποιήσουμε. Η ψήρα η κόκκινη είναι ένας ύπουλος εχθρός. Γιατί είναι ύπουλος? Γιατί δεν φαίνεται, είναι αόρατος. Μόνο με κάποιο μεγενθητικό φακό θα μπορέσεις να εντοπίσεις την κόκκινη την ψήρα ή να την καταλάβεις από τι? Όταν το πουλάκι σου βλέπεις ότι συνέχεια ξύνεται. Όταν αναζητεί συνέχεια να κάνει μπάνιο. Γιατί το μπάνιο τα αναποφύζει από τις ψήρες. Τα ερεμεί εκείνο το χρονικό διάστημα που κάνει μπάνιο. Γιατί και η ψήρα ενοχλείται, δεν γουστάρει το νερό, θέλει βρωμιά η ψήρα. Ωραία. Η κόκκινη ψήρα είναι ύπουλη, όπως είπα, επειδή δεν την βλέπουμε, δεν μπορούμε να τη διακρίνουμε. Το κακό είναι ότι θα πάει κυρίως στους νεοσούς. Όταν θα γεννηθούν δηλαδή τα πουλάκια, θα σκάσουν από τα αυγά, εκεί θα πάνε να χτυπήσουν οι ψήρες οι κόκκινες. Στα μικρά. Τα καταστρέφουνε, ρουφάνε όλο το αίμα τους και προσέξτε, ποιο είναι το πιο επικίνδυνο? Είναι ότι οι ψήρες έχουν ιούς, έχουν μολύνσεις μέσα τους, μικρόβια, τα οποία ρουφώντας το αίμα τα μεταφέρουν και μέσα στο αίμα, μέσα στο πουλί. Με αποτέλεσμα από μια απλή ψήρα να δημιουργηθούν αρκετές αρρώστιες και να χάσουμε και το πουλί μας. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Θέλει προληπτικά μέτρα πάντα. Να καθαρίζουμε το κλουβί. Μιλόξιδο. Εγώ πολλές φορές χρησιμοποιώ και χλωρίνη. Να εξοντώσω τα πάντα. Χλωρίνη. Σχολαστικά με ένα σκληρό σφουγγάρι, τα κάγκελα παντού. Άμα είναι μεταλλικό το κλουβί, τα κάγκελα. Άμα είναι ξύλινο, πάλι τα κάγκελα. Καθαρίζω καλά με χλωρίνη. Το ξεπλένω πολύ καλά. Και από εκεί και πέρα ή θα πάρω ένα σπρέι παρασιτοκτόνο, υπερμεκτίνη, ή θα ψεκάσω με μιλόξιδο εφόσον το έχω καθαρίσει με τη χλωρίνη. Και έτσι δεν θα μείνει τίποτα.
Μπορούμε να το κάνουμε και με σκέτο μιλόξιδο. Δεν θα λύσει το πρόβλημα 100% όμως. Γιατί η ψήρα η κόκκινη είναι τόσο μικρή, μικροσκοπική, που πάει σε κάθε γωνία. Σε κάθε γωνία. Θέλει πολύ καλό σχολαστικό καθάρισμα το κλουβί. Το κακό που είπα πιο πριν είναι ότι πάνε στους νεοσούς. Ρουφάνε το αίμα με αποτέλεσμα να ψοφρίζουν τα πουλάκια. Τα δε ζευγάρια το καταλαβαίνουνε, γι' αυτό και πολλές φορές θα δείτε και τα πουλάκια τους νεοσούς να είναι πεταμένα κάτω. Επειδή είναι γεμάτη η φωλιά με ψήρες, το παίρνουνε και το πετάνε κάτω. Γιατί προσπαθούν να σώσουν τα υπόλοιπα. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω με κανένα ότι και τα υπόλοιπα έχουν ψήρες. Δεν είναι δυνατόν να πάει μόνο στον ένα το νεοσό και να έχει άλλα 4-5 μέσα στη φωλιά, το ένα δίπλα στο άλλο, και να μην πάνε ψήρες και εκεί. Φυσικά θα πάνε. Απλά εντοπίζει το ζευγάρι πιο μικρό έχει τις περισσότερες ψήρες και το πετάει για να απαλλαγούν και τα άλλα πουλάκια, τα αδερφάκια που είναι μέσα στη φωλιά. Πράγμα όμως που δεν το γλιτώνεις, έτσι. Θα πάει ψήρα παντού. Και όχι μόνο θα πάει εκεί, θα πάει και στο ζευγάρι. Να μην σας πω ότι μπορεί το ζευγάρι να το έχει ήδη, να έχει ήδη την κόκκινη ψήρα και να τη μεταδώσει μετά και στους νεοσούς. Να γεμίσει δηλαδή το κλουβί με ψήρες από το ζευγάρι, σε όλες τις γωνίες, σε όλα τα κλαδάκια, σε όλα τα καγκελάκια, και από εκεί και πέρα με το που θα καταλάβουν, θα μυρίσουν αίμα από νεοσούς. Από τη στιγμή που έχουν σπάσει και μετά, θα μαζευτούν οι ψήρες από όλες τις γωνίες και θα πάνε στο νεοσό. Να κάνουν τη δουλειά τους, να επιβιώσουν, να ρουφήξουν το αίμα τους. Άρα έχουμε να κάνουμε έναν ύπουλο εχθρό, έτσι. Ένας τρόπος για να καταλάβουμε αν υπάρχουν ψήρες, είπαμε, χαρτοπετσέτα το βράδυ, ή σκεπάζουμε με ένα άσπρο πανί όλο το κλουβί, όλο το βράδυ, και την άλλη μέρα με ένα σωστό φωτισμό θα βγάλουμε το πανί, θα το γυρίσουμε από την ανάποδη, πάρτε και ένα μεγενθυντικό φακό και θα προσέξετε ότι γίνεται ένας πανικός από ψήρες, μικροσκοπικές ψήρες και κόκκινες και μαύρες. Είναι η λεγόμενη κόκκινη ψήρα αυτή. Ο εχθρός των καναρινιών νούμερο 1. Κόκκινη ψήρα. Μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε με πάρα πολλά φάρμακα, ακόμα και με φυσικά φάρμακα, έτσι, και με σόδα μαγειρική και με μιλόξιδο και με σκόρδο. Μπορούμε να ανακατέψουμε, να το πρωτοποιήσουμε, να το βάλουμε σε ένα σπρέι και να ψεκάσουμε. Αλλά καλό είναι να βάλουμε κάποιο φάρμακο. Βγάζουμε τα πουλιά έξω οπωσδήποτε από το κλουβί, καθαρίζουμε εξονυχιστικά όπως είπα το κλουβί, εφαρμόζουμε παρασιτοκτόνα πάνω στο πουλί, να σιγουρευτούμε ότι έχουν φύγει οι κόκκινες ψήρες 100%, γιατί και 2-3 να μείνουνε και να ξαναβάλουμε το πουλί μέσα θα αυξηθούν, γεννάνε σαν τρελά. Η κόκκινη ψήρα μπορεί να ζήσει, παιδιά, 6 μήνες χωρίς φαΐ, χωρίς να τραφεί. Θα ζήσει 6 μήνες το χειμώνα στις γωνιές και θα περιμένει την άνοιξη να γεννηθούν οι νεοσοί και να πάνε εκεί πέρα να ορμήξουν, να φάνε, να αναπληρώσουν όλο αυτό το χαμένο κενό των 6 μηνών. 6 μήνες χωρίς να τραφούν, παιδιά, ζουνε. Φανταστείτε τώρα γιατί παράσιτο μιλάμε. Τι μεγάλη καταστροφή μπορεί να μας κάνει. Να φτάσει το πουλί μας μέχρι και το θάνατο. Και πολλές φορές όλα τα πουλιά. Δεν είναι λίγες περιπτώσεις που κάποιος έχει χάσει μέσα σε μια μέρα 10 και 20 πουλιά. Μπορεί να είναι και από την κόκκινη ψήρα. Ρουφάνε, τραβάνε και από εκεί και πέρα βλέπεις τσουπ, πεθαίνουν όλα. Έχουν τις ψήρες αρκετές μέρες πριν και η αντίδραση από πουλί σε πουλί είναι το ίδιο πράγμα. Όταν θα ξεζουμίσουν το πουλί, θα μεταφέρουν όλες τις ασθένειες, τις μολύνσεις, τους ιούς μέσα στο πουλί, από εκεί και πέρα υπάρχει ένα χρονικό όριο 10 ημερών, το οποίο δεν θα αντέξει το πουλί και θα πεθάνει. Το ίδιο ισχύει για όλα τα πουλιά, γι' αυτό πεθαίνουν το ίδιο χρονικό διάστημα όλα μαζί και λες τι γίνεται ρε φίλε. Πεθάναν 20 πουλιά μαζί. Πολλοί το ρίχνουν στο μάτι. Ποιο μάτι ρε παιδιά? Εντάξει, όσοι πιστεύουν στο μάτι πιστεύουν. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω. Έτυχε το είδε κάποιος και λέει τι ωραία πουλιά έχεις και την άλλη μέρα του πεθάναν όλα. Και λένε α, το αμάτιασε.
Όχι, κάτι άλλο είχαν. Έτσι. Λοιπόν, θέλει πολύ προσοχή, παιδιά. Απομονώνουμε τα πουλιά, όπως είπα. Προσπαθούμε να τα καθαρίσουμε 100% από τις ψήρες. Και μετά θα τα βάλουμε στο κλουβί ξανά μέσα, στο καθαρό. Για να γλιτώσουμε τους νεοσούς, υπάρχουν πολλές σκόνες που μπορούμε να ρίξουμε, παρασιτικές σκόνες, μπορούμε να ρίξουμε ακόμα και πάνω στους νεοσούς, στη φωλιά, γύρω-γύρω. Ή μπορούμε να αλλάξουμε, να βάλουμε μια καινούργια φωλιά με νήμα. Αλλά εφόσον υπάρχει ψήρα στο κλουβί, πάλι θα πάει. Κατευθείαν θα πάει. Έτσι, γιατί πιάνουν γωνίες. Και όχι μόνο στο κλουβί. Άμα και το κλουβί κρεμασμένο κάπου, μπορεί να πάει και στην κορνίζα δίπλα, να πάει στις γωνίες, παντού. Πρέπει και στο σπίτι μέσα να ψεκάσουμε. Για τον άνθρωπο δεν υπάρχει πρόβλημα, να ξέρετε. Απλά γεμίζει με αυτά τις μικροσκοπικές ψήρες στο σπίτι και αν καθαρίζεις το κλουβί, προσέξτε να δείτε, το καθαρίζεις, έτσι. Το αφήνεις μια μέρα, το κάνεις με χλωρίνη, το κάνεις με μιλόξιδα και είσαι 1000% σίγουρος ότι είναι έτοιμο. Ωραία. Κάνεις την εφαρμογή και στα πουλιά, δεν υπάρχει ίχνος ψήρας και τα βάζεις μέσα και το λες ξεκινάω από την αρχή με καθαρό κλουβί, καθαρά πουλιά, χωρίς ίχνος ψήρας. Όταν όμως θα πας να το κρεμάσεις στο ίδιο σημείο που το έχεις, η ψήρα υπάρχει ήδη δίπλα, η οποία θα ξαναπάει. Καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο πρόβλημα. Γι' αυτό είπα ότι είναι ύπουλη η κόκκινη ψήρα. Το πιάσετε το υπονοούμενο. Από μια ψήρα η οποία δεν φαίνεται μπορούμε να χάσουμε το πουλί μας. Θέλει μεγάλη προσοχή. Μπανάκια συχνά θα βάζουμε πανιέρα κάτω να δροσίζονται και να βάζουμε και λίγο και ζεστό νερό μέσα. Έτσι. Γιατί το νερό δεν το θέλουν οι ψήρες και ξεκολλάνε από τη σάρκα. Τα πειράζει το νερό. Γι' αυτό και το μιλόξιδο μέσα στην πανιέρα. Επιμένω, βάζετε μιλόξιδο στην πανιέρα γιατί το μιλόξιδο τα ενοχλεί. Όταν είναι πιασμένα εδώ στο δέρμα μέσα η ψήρα και βάλεις το παρασιτικό ή το μιλόξιδο, αφηνιάζει. Δηλαδή αφήνεται, δεν της αρέσει. Δεν μπορεί όμως να φύγει από το πουλί. Από εκεί και πέρα, μετά το μπάνιο και εφόσον θα ξεκολλήσει η ψήρα, από εκεί πέρα είναι δουλειά του καναρινιού. Να την βγάλει. Ψήνεται, με το ράφος τους ξύνεται και τις βγάζει. Αλλά πόσες να βγάλει ρε φίλε? Μιλάμε για χιλιάδες τώρα πάνω της. Άρα πρέπει να πέσει παρασιτικό. Αντιπαρασιτικό καλύτερα. Ωραία. Άρα θέλει προσοχή, να προσέξουμε. Κάτι άλλο για την κόκκινη ψήρα. Η κόκκινη ψήρα χτυπάει συνήθως μετά την τερόρια. Δηλαδή Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, εκεί γίνεται ο χαμός με τις ψήρες. Είναι η περίοδος τους, η καλύτερη περίοδος. Και το χειμώνα είναι ψηλό στην αδράνεια, δεν κάνουν τόσο πολύ ζημιά. Και μετά ξεκινάει από άνοιξη και μετά, και όταν πια πλακώσουν και οι ζέστες, εκεί είναι η καλύτερη τους για τις ψήρες. Θέλει να είμαστε σε εκγρήγορση, όχι κάθε περίοδο, κάθε μέρα. Κάθε μέρα πρέπει να βλέπουμε τα πουλιά μας. Άμα έχουν έντονο ξύσιμη φαγούρα και βλέπετε συνέχεια, εκεί πρέπει να το προσέξετε. Θα βάλετε, όπως είπαμε, ένα πανάκι ή μπορείτε να βάλετε και ένα πανί κάτω άσπρο, να πάρετε το καναρίνι, πάρετε και μια μπατονέτα και λίγο έντονα κάντε τα πουπουλά του έτσι. Να δείτε ότι θα πέφτουν οι ψήρες κάτω στο άσπρο πανί και μετά με ένα μεγενθητικό φακό θα δείτε ότι έχουμε ψήρες. Αυτό είναι ένα καλό σημάδι για να δείτε τις ψήρες. Και το άλλο είναι όταν θα βλέπετε να ξύνονται συνέχεια τα πουλιά και να ασχολούνται με το σώμα τους. Να μην ησυχάζουν δηλαδή. Και πρέπει να τα βοηθήσουμε, έτσι. Φανταστείτε τώρα εσείς να έχετε ψήρες να πούμε στο κεφάλι σας, να σε ξύνει συνέχεια. Είναι σπαστικό. Δεν θα πεθάνεις, το πουλί όμως θα πεθάνει. Άρα πρέπει να προσέξουμε το πουλί. Έτσι, μην χάσει τη ζωή του από μια παλιόψυρα. Λοιπόν, επειδή εγώ κάθε βίντεο το κάνω εμπειρικά από ό,τι ξέρω, δεν διαβάζω, ούτε έχω όπως βλέπετε κάτι ανοιχτό να διαβάσω να κάνω. Αν ξέχασα κάτι και ξέρετε, μου το λέτε κάτω στα σχόλια, έτσι. Είπαμε αρκετά, είπαμε ότι μπορούν να ζήσουν και 6 μήνες χωρίς να φάνε.
οι παλιόψηρες, ότι δεν έχουν σχέση με τα ακάραια, είναι εξωτερικά παράσιτα αυτά. Και όσοι δεν ξέρουμε, καλό είναι να ρωτάμε πάντα τον κτηνίατρο. Έτσι, ή κάποιον έμπειρο, ή τον πατέρα μας, τον παππού μας που έχει ασχοληθεί με αυτά. Και καλό είναι βέβαια να τα βοηθάμε και στην ποτίστρα να βάλουμε το μιλοξιδάκι μας, έτσι, να καθαρίζει και μέσα τα εσωτερικά ακάραια, για να προσέχουμε τα πουλιά μας, για να μας ζήσουν ευτυχισμένα να είναι και να ζήσουν και αρκετά χρονάκια. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, πιστεύω να σας βοήθησε. Καλά θα ήταν να είχα και κάποιες εικόνες, κάποια βιντεάκια με το πανί με όλα αυτά. Εντάξει, βαρέθηκα να το κάνω. Φιλάκια! Show me the fire.